Αυτές είναι δύο από τις πιο δυνατές βανίλιες που έχω. Κυριολεκτικά Beast Mode. Vanille Ancient. Θα σου πούν, πίστεψέ με, Θεέ μου, τι φορά. Είναι η βανίλια που θα φοράς και κυριολεκτικά θα σηκώνουν όλοι τα κεφάλια τους για να δουν ποιος ή ποια πέρασε. Είναι ζεστή, αισθησιακή, είναι πολυτελής, είναι πικάντικη στην αρχή και μετά έρχεται αυτή η ζεστή, κρεμώδης και σκοτεινή βανίλια. Είναι η βανίλια που θα επιλέξεις όταν θέλεις να αφήσεις το ίχνο σου και να κάνεις εντυπώσεις. Είναι η βανίλια που δεν μοιάζει κυριολεκτικά με καμία άλλη. Όσο και τη διάρκεια της, πραγματικά ακραία. Διαρκεί έως και 12 ώρες. Και πάμε τώρα στο άλλο αριστούργημα, στην κρέμα Bianca, η γκουρμά πλευρά της βανίλιας. Πώς μπορώ να την περιγράψω? Είναι βουτυρόκρεμα με μέλι, βανίλια παγωτό, αλλά χωρίς καμία παιδικότητα. Ακουμπά το δέρμα σου και λιώνει πάνω στο δέρμα σου. Γίνεται ένα με αυτό. Αφήνει το ίχνος της, όχι απλά γλυκό, αλλά ελκυστικό. Είναι από αυτά τα αρώματα που θα πάρεις πάρα πολλά κομπλιμέντα. Και πόσο κρατάει? Με ένα ψεκασμό μπορεί να κρατήσει έως και 12 ώρες. Και ξέρεις πολύ καλά που θα τις βρεις. Εδώ, στη Sentopia Perfumes and More.